Γεια σας και καλώς ορίσατε σε ακόμη ένα βίντεο της σειράς «Το Ισλάμ στην ελληνική γλώσσα». Ονομάζομαι Σοφία Τσουρλάκη για όσους δεν έχετε δει άλλα βίντεο. Και σκοπός μου είναι να ενημερώσω τους Έλληνες και όχι μόνο σχετικά με αρχές του Ισλάμ, σχετικά με το Ισλάμ γενικότερα, με αντικειμενικό και ακαδημαϊκό τρόπο. Βέβαια, εννοείται ότι θα επισέρχεται και το προσωπικό στοιχείο, αλλά σε αυτές τις περιπτώσεις θα το διευκρινίζω, θα το δηλώνω ξεκαθάρα ότι αυτή είναι η προσωπική μου άποψη. Άρα άλλο η άποψή μου, άλλο η γνώση. Έχουμε ήδη, μάλλον έχετε, όσοι παρακολουθούν το κανάλι από νωρίς, έχουν ήδη παρακολουθήσει άλλα βίντεο τα οποία έχουν καλύψει θέματα όπως το Κοράνι, η Σαρία, τα Χαντίθ, τις βάσεις ουσιαστικά του Ισλάμ. Εδώ να εξηγήσω κάτι, ότι εάν έχετε δει τα βίντεο τα δικά μου, άντε και κάνα δυο άλλα, δεν σημαίνει ότι γνωρίζετε τα πάντα. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν αφιερώσει τη ζωή τους, ολόκληρη τη ζωή τους, άνθρωποι που 60-70 χρόνια μελετάνε μόνο το Κοράνι ή μελετάνε μόνο τα Χαντίθ ή μελετάνε ένα κομμάτι της Σαρία, διότι όλα αυτά τα κομμάτια είναι πολύ πλούσια και περίπλοκα και απαιτούν πολλή δουλειά. Και όταν λέω δουλειά, εννοώ να κάθεσαι όλη μέρα να διαβάζεις, να μελετάς, να σκέφτεσαι, να συγκρίνεις. Οπότε δεν σημαίνει ότι στα 20 λεπτά που έχω καλύψει εγώ το θέμα, έχω καλύψει όλη την γκάμα ή όλα τα ερωτήματα. Απλά σας δίνω πληροφορίες, ούτως ώστε ο μέσος Έλληνας χριστιανός να καταλάβει περίπου τι είναι το Ισλάμ, να ξεφοβηθεί το Ισλάμ, και ένας άνθρωπος ο οποίος ενδιαφέρεται προσωπικά ή ακαδημαϊκά για το Ισλάμ να έχει μια βάση, να ξέρει πού να ψάξει, τι παραπάνω, ή ξέρω εγώ τι είναι τα μάτχαμπς, τι λέει η Σαρία. Από την πληροφορία που σας δίνω εγώ θα πατήσετε να πάτε παραπέρα. Αυτό για εισαγωγή. Σήμερα θα έχουμε ένα έτσι πιο ανάλαφρο θέμα και πιο προσωπικό, να το πούμε έτσι. Σήμερα θα δούμε στο συγκεκριμένο βίντεο μία εισαγωγή για τους ανθρώπους οι οποίοι αποφασίζουν να αφήσουν μια άλλη θρησκεία. Στην Ελλάδα προφανώς είναι ο χριστιανισμός, αλλά δεν είναι μόνο οι χριστιανοί που αλλάζουν, και να μπουν στο Ισλάμ, να πάνε στο Ισλάμ. Θα έχω 2 ή 3 βίντεο για αυτό το θέμα. Στο σημερινό βίντεο, τα έχω σημειώσει, θα δούμε αιτίες. Τι κάνει έναν άνθρωπο να αρχίσει να σκέφτεται να πάει στο Ισλάμ, και κάποιες ερωτήσεις σας. Μέχρι τώρα έχω λάβει διάφορα μηνύματα, κυρίως στα κοινωνικά μου δίκτυα, από ανθρώπους οι οποίοι ενδιαφέρονται σε προσωπικό επίπεδο και έχουν απορίες. Θα καλύψουμε κάποιες απορίες. Στο επόμενο βίντεο, το οποίο εγώ θα το γράψω σήμερα, αλλά εσείς θα το δείτε την επόμενη εβδομάδα, θα δούμε τι έχει να αντιμετωπίσει ένας άνθρωπος ο οποίος μπαίνει πρώτα στο Ισλάμ, γιατί τα πράγματα δεν είναι εύκολα και δεν είναι εύκολα από καμία από τις δύο πλευρές, και ποια είναι τα πλεονεκτήματα όταν μπαίνει στο Ισλάμ σε σχέση με κάποιον ο οποίος έχει γεννηθεί στο Ισλάμ. Γιατί πιστέψτε το ή όχι, έχουμε πλεονεκτήματα. Λοιπόν, για το σημερινό. Πάμε πρώτα να δούμε, και αυτό θα ενδιαφέρει κυρίως εσάς που θέλετε να αλλάξετε ή εσάς που έχετε κάποιον στο περιβάλλον σας, που έχετε καταλάβει, που σας έχει πει ξεκάθαρα ότι ενδιαφέρεται να αλλάξει και να έρθει στο Ισλάμ. Να καταλάβετε λίγο την ψυχοσύνθεση και τα γιατί. Υπάρχουν πάρα πολλοί λόγοι οι οποίοι τραβάνε το ενδιαφέρον των ανθρώπων στο Ισλάμ. Αλλά πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ανάμεσα στο τι τραβάει το ενδιαφέρον, ποιο είναι το πρώτο ερέθισμα, να το πούμε έτσι, και ποιος είναι ο λόγος, έτσι, τι οδηγεί τελικά στην απόφαση, η οποία δεν είναι μια εύκολη απόφαση, καθόλου εύκολη απόφαση. Και αυτό είναι κάτι ίσως με το οποίο θα πρέπει να ξεκινήσω, με την απόφαση και με το τι έχει περάσει ένας άνθρωπος ο οποίος μπαίνει στο Ισλάμ. Και αυτό θα το κάνω για να είστε εσείς οι υπόλοιποι λίγο πιο ευγενικοί, λίγο πιο συνειδητοποιημένοι. Κανείς μας δεν ξυπνάει ένα πρωί και να πει «Τι θα φάω σήμερα, θα φτιάξω μια μακαρονάδα, άντε βρε να αλλάξω και μια θρησκεία, να μπω στο Ισλάμ». Όχι, δεν γίνεται έτσι. Περνάμε πολύ καιρό, περνάμε πολύ χρόνο και πρέπει να περνάμε πολύ χρόνο, ούτως ώστε να πάρουμε την απόφαση, ούτως ώστε να βγάλουμε από πάνω μας τα κατάλοιπα ή τις δοξασίες ή αυτά που έχουμε, τις συνήθειες της προηγούμενης θρησκείας μας. Συνήθως οι άνθρωποι οι οποίοι μπαίνουν στο Ισλάμ έρχονται από κάποια άλλη θρησκεία. Έχουν μια βάση, πιστεύουν στο Θεό. Ένας άνθρωπος ο οποίος είναι άθεος, άρα δεν πιστεύει στο Θεό,
δεν θα έχει πάτημα. Άρα δεν είναι κάτι εύκολο. Και ξέρουμε πάρα πολύ καλά τι θα αντιμετωπίσουμε. Ξέρουμε, ειδικά οι Έλληνες, ότι με το που θα μαθευτεί ότι έχουμε αλλάξει θρησκεία. Και οι γυναίκες εδώ πέρα είμαστε λίγο, πώς να το πω αυτό, είμαστε σε χειρότερη θέση από τους άντρες. Για 2 λόγους. Ένα, είμαστε γυναίκες. Και η Ελλάδα είναι μια πατριαρχική, βαριά πατριαρχική κοινωνία. Άρα, ο μέσος άρεν Έλλην θεωρεί ότι αναφέρει το δικαίωμά του να πει σε μένα που είμαι γυναίκα τι να κάνω στη ζωή μου. Γιατί είμαι γυναίκα. Και αυτός ξέρει καλύτερα. Ένα είναι αυτό. Το άλλο είναι ότι οι γυναίκες, καλώς ή κακώς, εάν αποφασίσουν, είναι θέμα απόφασης, αλλά εάν αποφασίσουν να συμμορφωθούν με το Ισλάμ, είναι ορατό. Φαίνεται μια γυναίκα, ας πούμε, δεν θα φοράει πλέον ανοιχτά ρούχα. Ακόμα και αν δεν βάλει μαντίλι. Κάποιες καλύπτουμε και το κεφάλι μας όταν βγαίνουμε έξω. Εγώ, ας πούμε, φοράω τουρμπάν. Το δένω το μαντίλι μου σε στυλ τουρμπάν. Θα μπορούσα να κάνω αυτό το πράγμα και να είναι κανονικό χιτζάμπ. Αλλά ακόμα και αν δεν καλύπτουμε την κεφαλή μας, το σώμα μας φαίνεται. Φαίνεται ότι καλύπτεις. Φαίνεται ότι δεν φοράς δραντάκια, δεν φοράς ανοιχτά να φαίνεται εδώ το μπούστο. Το καλοκαίρι στη θάλασσα. Φοράς ένα σεμνό. Ένα μαγιό το οποίο καλύπτει. Άρα δεν μπορείς να κρυφτείς. Σαν γυναίκα. Αν είσαι άντρας, είσαι άνετος, χαλαρός. Ξέρεις εσύ για ποιον μιλάω. Ξέρεις εσύ. Έχω ένα φίλο που είμαστε φίλοι στο Facebook. Και τις προάλλες μου έλεγε ότι δεν ξέρω ακόμα, φοβάμαι πώς θα το πάρει ο κοινωνικός μου περίγυρος. Τι φοβάσαι, μάνα μου, δεν θα αλλάξει κάτι. Με το t-shirt θα κυκλοφορείς πάλι. Δηλαδή, δεν θα κάνεις κάτι. Άρα οι γυναίκες που αλλάζουμε τη θρησκεία μας είμαστε σε πολύ χειρότερη θέση όσον αφορά την κοινωνική αποδοχή. Οι άνθρωποι θα το καταλάβουν αργά ή γρήγορα, ακόμα και αν δεν το πεις. Και τότε αρχίζει το πανηγύρι. Από τους καλοθελητές οι οποίοι έρχονται με πολύ καλή πρόθεση να σου πούνε «Αχ, γιατί το σύνηθες σε μένα είναι μα μορφωμένη κοπέλα και να πας στο Ισλάμ». Ναι, γιατί όχι, ας πούμε, ίσα το αντίθετο. Οι περισσότεροι άνθρωποι οι οποίοι ασχολούμαστε με το Ισλάμ ακαδημαϊκά καταλήγουμε, όχι περισσότεροι, ωραία, ένα μεγάλο μέρος των ανθρώπων που ασχολούμαστε με το Ισλάμ ακαδημαϊκά, που μαθαίνουμε, που σπουδάζουμε το Ισλάμ, καταλήγουμε να αποδεχτούμε το Ισλάμ. Άρα αυτό έπρεπε κάπου λίγο, αντί να σκεφτείς ότι μα πώς γίνεται να είναι μορφωμένη και να μπει στο Ισλάμ, έπρεπε να σκεφτείς ότι μορφωμένη και τελικά πήγε στο Ισλάμ. Τι παίζει. Και αυτό είναι λίγο κουραστικό. Όχι το μορφωμένη και Ισλάμ. Αυτή η διαδικασία του να πρέπει να ακούω τον κάθε έναν να μου λέει ότι η απόφασή μου είναι λάθος, είναι πολύ κουραστικό. Γιατί εγώ αυτή την απόφαση την πήρα μετά από πολλά χρόνια. Μετά από πολλή δουλειά μέσα μου. Και αφορά εμένα, φίλε. Δεν ήρθα εγώ στο σπίτι σου να σου πω «Α, έλα και εσύ βρε, έλα, είμαστε μαζί, είμαστε παρεούλα». Όχι. Άρα από πού και ως που έρχεσαι εσύ. Άρα να είστε λίγο συνειδητοποιημένοι στο γιατί θα μπει στη διαδικασία να πεις έναν άνθρωπο «Α, έχεις πάρει τη λάθος απόφαση» ή «Αυτό που κάνεις δεν είναι σωστό». Το κάνω για μένα. Σε ενοχλώ. Ήρθα να σου φάω το φαΐ σου. Όχι. Επίσης, για εσάς που αλλάζετε ή που αποφασίζετε να αλλάξετε, θα μπείτε σε αυτή τη διαδικασία. Θα έχετε πολύ κόσμο από τον περίγυρό σας, είτε να σας βλέπουν με άλλο μάτι, να σας αποκόψουν τελείως, είτε να έρχονται συνέχεια να σας τριβελίζουν το μυαλό, μα όχι, μα γι' αυτό και εκείνο και τ' άλλο και γιατί. Μάθετε να ξεχωρίζετε τους ανθρώπους. Κάποιος ο οποίος δεν έχει έρθει να σου χτυπήσει την πόρτα στη δύσκολη στιγμή σου. Να σου πει βρε, είσαι καλά, περνάς καλά, έχεις πρόβλημα. Δεν έχει κανένα δικαίωμα να σου χτυπήσει την πόρτα για να έρθει να σου πει «Α, έχεις πάρει τη λάθος απόφαση». Κανένα. Μάθετε να μην ακούτε. Αυτό τώρα έχω χαθεί τελείως στο ότι πήγαινε στο θέμα ότι ένας άνθρωπος ο οποίος έρχεται στο Ισλάμ, μπαίνει στο Ισλάμ, δεν το κάνει ελαφρά την καρδιά. Το έχει ψάξει το θέμα. Ή τουλάχιστον θα έπρεπε να το έχει ψάξει το θέμα. Άρα, για να επιστρέψω στη θεματική τη σημερινή, ότι γιατί κάποιος μπαίνει στο Ισλάμ. Υπάρχουν πολλά ερεθίσματα τα οποία τραβάνε, είναι το πρώτο σημείο. Ένα πολύ μεγάλο ερέθισμα είναι ο έρωτας. Πάρα πολύ μεγάλο ερέθισμα. Πάρα πολλές γυναίκες κυρίως, διότι να ερωτευτεί ένας μη μουσουλμάνος μουσουλμάνα είναι πάρα πολύ σπάνιο.
και θα πρέπει να συμβεί σε περιβάλλον, ας πούμε, η μουσουλμάνα να ζει στην Ελλάδα και έτσι να τη γνωρίσει ο άνδρας και να την ερωτευτεί. Ιδάλλως, ειδικά με κοινωνικά δίκτυα ή μέσω ταξιδιού και όλα αυτά, επειδή στο Ισλάμ μία μουσουλμάνα δεν επιτρέπεται, στο παραδοσιακό Ισλάμ, δεν επιτρέπεται να παντρευτεί με έναν μη μουσουλμάνο, είναι σπάνιο το φαινόμενο. Μόνο εάν υπάρχουν, ας πούμε, ένα κορίτσι το οποίο πηγαίνει σε ένα ελληνικό σχολείο και είναι μουσουλμάνα και κάπως έτσι αναπτυχθεί το ειδήλιο. Κατά τα άλλα, είμαστε συνήθως εμείς οι γυναίκες, οι οποίες θα πάμε ένα ταξίδι εδώ, ένα ταξίδι εκεί, θα βρεθεί ο μορφωνιός, ο οποίος θα μας τραβήξει το ενδιαφέρον, ο οποίος θα είναι μουσουλμάνος, και εκεί μπαίνει το παιχνίδι του να αλλάξω, να γίνω κάτι που θα με θέλει εκείνος. Ή πάρα πολύ συχνά είναι το θέμα της οικογένειας. Η γυναίκα μπαίνει στη διαδικασία να αλλάξει ή να δει τέλος πάντων για το Ισλάμ, για να την αποδεχθεί η οικογένεια του άνδρα με τον οποίο έχει ερωτευτεί. Να μου πείτε, είναι αυτό τώρα, είναι σωστός τρόπος? Δεν είναι λόγος για να αλλάξεις. Ας το ξαναπώ. Δεν είναι λόγος για να αλλάξεις. Εάν όμως το χρησιμοποιήσεις ως το πρώτο ρέθισμα και από εκεί και πέρα μπεις στη διαδικασία να ψαχτείς και να αποφασίσεις μέσα σου ότι για σένα σου ταιριάζει αυτή η θρησκεία και μπορείς να το κάνεις, κάντο. Και γιατί δεν είναι λόγος να αλλάξεις ο έρωτας? Γιατί ο έρωτας δεν κρατάει για πάντα. Ένα, το κρατούμενο. Δεύτερον, ένας άνθρωπος ο οποίος δεν σε αποδέχεται ως μη μουσουλμάνα, δεν θα σε αποδεχθεί και ως μουσουλμάνα. Θα σου βρίσκει κουσούρια, θα υπάρχει ένα θέμα. Το ίδιο και με την οικογένειά του. Δεν χρειάζεται να αλλάξεις για να σε δεχθεί η οικογένειά του. Τέλος πάντων, δεν είναι λόγος αυτός. Σαν ερέθισμα, για να ξεκινήσεις να μαθαίνεις, ναι. Παρ' όλα αυτά, πρόσεχε. Μιλάω σε σένα που είσαι ερωτευμένος, ερωτευμένη και το σκέφτεσαι. Πρόσεχε τι μορφή του Ισλάμ θα σου σερβίρει αυτός ο άνθρωπος. Γιατί όταν είσαι ερωτευμένος, όλα τα βλέπεις τέλεια σε αυτόν τον άνθρωπο, άρα είναι λογικό να θεωρήσεις ότι η δική του έκφραση του Ισλάμ, η δική του σέκτα, ο δικός του τρόπος να βιώνει το Ισλάμ είναι και σωστός. Ερωτηματικούλια, πολλά ερωτηματικούλια εδώ. Μάθε να κρίνεις, μάθε να σκέφτεσαι. Δες το Ισλάμ από πολλές διαφορετικές πλευρές. Και αν σου ταιριάζει, και δεν είναι κακό, εάν υποθέσουμε ότι σου ταιριάζει η δική του version, μπράβο σου. Αλλά να είσαι σίγουρη ότι σου ταιριάζει ή σίγουρος ότι σου ταιριάζει. Διότι αν δεν σου ταιριάζει, αργά ή γρήγορα αυτό θα σε κουράσει πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Η θρησκεία είναι, το Ισλάμ τουλάχιστον, είναι τρόπος ζωής. Δεν είναι μόνο όπως το χριστιανισμό των σύγχρονων Ελλήνων. Άντε κάνω το σταυρό μου, το περνάω έξω από ένα ξοκλήσι και μετά κατεβάζω μερικά καντήλια στη γωνία. Και το Πάσχα πάω και ανάβω μια λαμπάδα. Ή ξέρω εγώ σε γάμους και βαφτίσεις μπαίνω και στην εκκλησία. Δεν είναι έτσι. Είναι τρόπος ζωής. Άρα, να το χρησιμοποιήσεις σαν ερέθισμα τον έρωτα για να ανακαλύψεις κάτι που δεν το ξέρεις, ναι. Για να δεις ότι οι άνθρωποι που είναι μουσουλμάνοι δεν είναι ξεπραγματικά πλάσματα, ναι. Αλλά μην αλλάξεις για τον έρωτα. Άλλη αιτία είναι η περιέργεια. Ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχει εκτεθεί στο Ισλάμ και ξαφνικά εκτίθεται, ειδικά τώρα με το ίντερνετ, με το διαδίκτυο, που ο κόσμος έχει γίνει πολύ πιο πλουραλιστικός. Υπάρχουν άνθρωποι που είναι περίεργοι και θέλουν να το δουν από περιέργεια. Εάν ανήκετε σε αυτή την κατηγορία, μπράβο και πάλι, αλλά μπορείτε να καλύψετε την περιέργειά σας μέσα από μελέτη, μέσα από έρευνα. Δεν είναι ανάγκη να γίνετε μουσουλμάνοι. Σε κάποιους φαίνεται fancy, εξωτικό, wow, κάτι διαφορετικό. Και ειδικά στους άντρες. Αυτό είναι κάτι το οποίο το έχω βιώσει. Αυτό που σας έλεγα στο ξεκίνημα, ότι οι γυναίκες είμαστε πολύ πιο ευάλωτες από ότι οι άντρες. Διότι ένας άνδρας ο οποίος θα μπει στο Ισλάμ, η αυτόματη σκέψη ενός άλλου άνδρα Έλληνα είναι «Ωρε φίλε, τώρα θα έχεις και 4 γυναίκες, πασάς». Όσοι ευτελίζουν τη θρησκεία κάτω στην προσωπική ζωή ή στο γάμο ή στις 4 γυναίκες, που δεν είναι δεδομένο, αλλά αυτό θα το δούμε σε άλλο βίντεο, δεν έχουν καταλάβει το νόημα. Και σαν άνδρας, αν σκέφτεσαι να αλλάξεις γιατί θα έχεις 4 γυναίκες, δεν θα έχεις 4 γυναίκες. Σου το πω εγώ από τώρα, θα το συζητήσουμε σε άλλο βίντεο. Οπότε, αν το αρχικό σημείο είναι η περιέργεια, ψάξτε το, διάβασέ το, μάθε το. Κάποιοι βέβαια θέλουν να το βιώσουν, έτσι, και πάλι από περιέργεια, να δούνε πώς είναι. Καλή τύχη. Δεν θα πω εγώ μην το κάνεις ή κάμε το.
Απλά σας λέω τι μπορεί να τραβήξει έναν άνθρωπο. Μια άλλη κατηγορία, ένας άλλος λόγος, είναι η αίσθηση του να ανήκεις. Πάρα πολλοί άνθρωποι ερχόμαστε από κατεστραμμένες οικογένειες. Γιατί όσο και αν λέμε στην Ελλάδα ότι η οικογένεια πάνω απ' όλα, τι εννοεί κανείς όταν λέει οικογένεια. Ένα μεγάλο μέρος, ένας μεγάλος αριθμός ελληνικών οικογενειών, καλύτερα να μην υπήρχαν. Γιατί δεν είναι οικογένειες, είναι κάτι άλλο. Όσοι με γνωρίζουν από την παιδική μου ηλικία ξέρουν ότι εννοώ, δεν θα μπω στη διαδικασία να το εξηγήσω τώρα. Όλοι εμείς λοιπόν που ερχόμαστε από μια παιδική ηλικία στην οποία δεν ζήσαμε την οικογένεια όπως θα έπρεπε να τη ζήσουμε. Είμαστε μόνοι μας. Νιώθουμε μόνοι μας. Και όταν ερχόμαστε σε επαφή με το Ισλάμ, ακόμα και αυτή η αίσθηση ότι στο Ισλάμ ο ένας με τον άλλο, ξένοι άνθρωποι μεταξύ μας, αποκαλούμαστε τον άλλο αδερφό ή αδερφή, sister brother. Γιατί στο Ισλάμ όλοι είμαστε αδέρφια. Σου δίνει μια αίσθηση του ανήκειν, του θα με αποδεχθεί κάποιος, θα ανήκω κάπου. Και σαν άνθρωποι, σαν όντα, βιολογικά όντα, είμαστε της ομάδας. Θέλουμε να ανήκουμε, είμαστε κοινωνικά όντα. Για εσάς που έρχεστε από αυτό το σημείο, το ξέρετε, το να ξεκινήσει κάποιος, τα πράγματα δεν είναι πάρα πολύ καλά. Και αυτό θα το δούμε στο επόμενο το βίντεο. Διότι ξεκινάς με την έννοια ότι θα μπω κάπου που θα με αποδέχονται και θα καταλάβουν τον αγώνα που έχω κάνει και θα καταλάβουν ότι προσπαθώ. Και βρίσκεις μια τελείως διαφορετική πραγματικότητα. Σαν άνθρωπος ο οποίος έχεις αλλάξει, βρίσκεις μια τελείως διαφορετική πραγματικότητα. Εννοώ στην Ισλαμική κοινότητα, στην Ούμμα που λέμε. Δεν είναι πράσινο το γρασίδι από την άλλη πλευρά. Οπότε, αν το κάνετε μόνο και μόνο ως κοινωνική ανάγκη του να ανήκετε σε ένα κοινωνικό σύνολο, μην το κάνετε. Και εδώ είμαι απόλυτη. Είδατε στα προηγούμενα, λέω εντάξει, χρησιμοποίησε το σαν εφαλτήριο, αλλά πήγαινε κάπου αλλού. Εάν η ανάγκη σου είναι να ανήκεις κάπου, μην το κάνεις. Μην το κάνεις. Δεν είναι αυτός ο λόγος για να αλλάξεις θρησκεία. Πρέπει να είναι κάτι πολύ πιο προσωπικό, κάτι πολύ πιο πνευματικό. Είναι η επαφή σου με το Θείο και το πώς εσύ σαν άνθρωπος είσαι διατεθειμένος να αλλάξεις, ούτως ώστε να ζήσεις τη ζωή σου σε σχέση με το Θείο. Δεν θα μπεις σε μια κοινότητα, δεν θα ανήκεις, δεν θα βρεις αυτό που λέμε οικογένεια. Όλο αυτό ακούγεται πολύ ωραίο στη θεωρία, αλλά στην πράξη δεν συμβαίνει. Ναι. Υπάρχουν και άλλες 3 κατηγορίες. Η μία κατηγορία είναι οι άνθρωποι οι οποίοι το κάνουν για μόδα. Είναι της μοδός. Και είναι της μοδός. Το Ισλάμ είναι η θρησκεία η οποία απορροφά ανθρώπους που έρχονται από άλλες θρησκείες περισσότερο από κάθε άλλη. Και γιατί είναι της μόδας? Γιατί τόσα χρόνια το Ισλάμ παρουσιάζεται σε εμάς τους δυτικούς, τους μη γεννημένους μουσουλμάνους, ως κάτι κακό. Συνδέεται με πόλεμο, συνδέεται με βία, συνδέεται με μίσος, κάτι πάρα πολύ άσχημο. Και ήρθε τώρα το ίντερνετ, παιδιά μου. Έρχεται το Facebook, έρχεται το Instagram. Και βλέπει ο μέσος άνθρωπος ότι αυτή η εικόνα, η οποία δημιουργήθηκε κυρίως από πολιτικές δυνάμεις και από τα μίντια, δεν είναι πραγματική. Μπες στο Instagram και ψάξε μουσουλμάνα ή μουσλίμα, το λέμε εμείς στα αραβικά. Βλέπεις κάτι πανέμορφες γυναικάρες που φτιάχνουν τα hijab τους, που σου δίνουν συμβουλές. Βλέπεις ανθρώπους ήρεμους να μιλάνε και να σου λένε για τις εμπειρίες τους. Γνωρίζεις ανθρώπους μέσα από το Facebook. Κάνεις φιλίες με ανθρώπους και βλέπεις ότι είναι φυσιολογικοί άνθρωποι. Καλοί άνθρωποι. Και έχουν μια καλή ζωή. Έχουν αρχές. Κάτι που καλώς ή κακώς στην Ελλάδα έχουν χαθεί λίγο. Υπάρχει μια σεμνότητα. Υπάρχει μια καλοσύνη στο Ισλάμ. Την οποία εάν δεν έρθει σε άμεση επαφή, εάν δεν υπήρχε το διαδίκτυο, δεν θα την ήξερες. Άρα είναι πολύ ελκυστικό όλο αυτό. Ένας τρόπος ζωής διαφορετικός από ό,τι έχεις ζήσει, το οποίο σε τραβάει. Άρα είναι της μόδας. Και πάλι εδώ. Εάν σε τραβάει η εικόνα, εάν σε τραβάει αυτή η διαφορετική εικόνα που βλέπεις και θες να το χρησιμοποιήσεις σαν ξεκίνημα, κάντο. Αλλά και πάλι οι λόγοι σου πρέπει να είναι πολύ πιο σημαντικοί, πολύ πιο βαθύ. Πολύ πιο βαθιά η ανάγκη
του να αλλάξεις θρησκεία. Υπάρχει μια ομάδα, ειδικά στις δυτικές κοινωνίες, όχι τόσο στην Ελλάδα, η οποία το κάνει γιατί θέλει να θυματοποιηθεί. Διότι το Ισλάμ και οι μουσουλμάνοι, καλώς ή κακώς, είναι στις θυματοποιημένες ομάδες. Κατά με λανθασμένα, αλλά αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Και επειδή είναι κυρίως παιδάκια από οικογένειες που ποτέ δεν έχουν βιώσει δυσκολίες, ποτέ δεν έχουν... ήταν πάντα privileged. Αποφασίζουν να γίνουν μουσουλμάνοι ή μουσουλμάνες και μάλιστα υπάρχει μια κοπέλα η οποία έχει ολόκληρο blog, έχει χτίσει μια ζωή πάνω σε αυτό. Να προσπαθεί να πείσει τον κόσμο ότι να ορίστε ήμουνα privileged και τώρα που έγινα μουσουλμάνα δεν είμαι. Αυτός εκτός από ότι δεν είναι λόγος να αλλάξεις, θεωρώ ότι άτομα τα οποία το κάνουν για αυτό το λόγο θα έπρεπε να βρουν λίγο τα κενά μέσα τους και να τα καλύψουν με άλλο τρόπο. Και επίσης, κατ' εμέ δεν είναι... Πώς να το πω τώρα... Εγώ προσωπικά δεν νιώθω ότι είμαι το ίδιο πράγμα με αυτούς τους ανθρώπους. Εάν αλλάξεις θρησκεία, εάν έρθεις στο Ισλάμ μόνο και μόνο για να είσαι θύμα και για να μπορείς μετά να πεις «Α, με στραβοκοίταξε κάποιος επειδή φέραγα hijab». Ευτελίζεις τη θρησκεία. Ευτελίζεις εμένα. Ευτελίζεις τη θρησκεία μου. Και δεν μου αρέσει αυτό. Άρα, εάν πιάσετε τον εαυτό σας να θέλετε να το κάνετε για να τραβήξετε τα βλέμματα και για να αρχίσει ο κόσμος να σας φέρετε άσχημα και εσείς να «Αχ, εγώ που υποφέρω». Υπάρχει κάποιο θέμα εκεί. Πρώτα πηγαίνετε σε ένα ψυχολόγο καλό και μετά, εάν πάτε, κάνετε τη θεραπεία σας και θεωρήσετε ότι όλα καλά και συνεχίζετε να ενδιαφέρεστε για το Ισλάμ, όχι για τον εαυτό σας, γιατί είναι εγωιστικός λόγος να αλλάξεις θρησκεία, τότε ναι, πηγαίνετε. Αλλά εάν είναι το εσύ, εγώ να νιώθω θύμα, εγώ καημένη, εγώ ο καημένος, όχι. Και υπάρχει και μια μειονότητα η οποία μπορεί κάλλιστα να έχει ξεκινήσει από μία από αυτές τις 7, πόσες είναι, 5 αιτίες που σας είπα και φτάνεις στο σημείο που είναι το σωστό. Να ψάχνεις ένα βαθύτερο νόημα. Κάποιοι άνθρωποι μπαίνουν στο Ισλάμ γιατί νιώθουν την ανάγκη για ένα βαθύτερο νόημα. Νιώθουν την ανάγκη για πνευματικότητα. Νιώθουν την ανάγκη να βιώσουν τη θρησκεία, την έννοια της θρησκείας, να τη βιώσουν, να μην είναι μπρελοκάκι η θρησκεία. Κάτι που το θυμάσαι το Πάσχα και τα Χριστούγεννα, μάνα μου. Χριστούγεννα, εγώ δεν ξέρω κανένα χριστιανό να πηγαίνει στην εκκλησία. Προσωπικά, στον κύκλο μου, κανείς δεν πήγαινε. Θες κάτι το οποίο να έχει αξία. Θες κάτι το οποίο να το νιώθεις, να το βιώνεις, να το έχεις στη ζωή σου. Να μην το θυμάσαι μια φορά το χρόνο. Ή όποτε σε καλούν σε γάμους και βαφτίσια. Αυτός είναι ο σωστός ο λόγος για να μπει στο Ισλάμ. Και πάλι, επαναλαμβάνω, μπορεί να έχεις ξεκινήσει από κάπου αλλού και να φτάσεις στην βαθιά ανάγκη να το κάνεις. Και όταν θα φτάσεις στη βαθιά ανάγκη να το κάνεις, από προσωπική εμπειρία μιλάω, και εγώ προσωπικά ξεκίνησα από 2 από αυτά τα οποία σας ανέφερα, δεν θα σας πω πια 2. Όταν θα φτάσεις σε αυτό το σημείο και θα έχεις αυτή την ανάγκη, εκεί είναι και το σημείο στο οποίο δεν θα σε νοιάζει. Δεν θα σε νοιάζει τι θα πει ο γείτονας, ο ξάδερφος, η μάνα, ο πατέρας. Δεν θα σε νοιάζει. Χωρίς να σημαίνει ότι δεν τους αγαπάς ή δεν τους νοιάζεσαι ή... Αλλά δεν θα σε νοιάζει. Γιατί για σένα θα είναι αυτό το οποίο θα σε κάνει χαρούμενο ή χαρούμενη. Αυτό που θα μιλάει στην ψυχή σου. Και πάρα πολύ συχνά όταν άνθρωποι... Μα γιατί, εσύ, γιατί. Τους εξηγώ ότι δεν μπορώ να σου το εξηγήσω λογικά. Δεν θα σου δώσω επιχειρήματα. Με κάνει χαρούμενη, με κάνει ευτυχισμένη. Το πώς, το γιατί και το... είναι δικό μου θέμα. Άρα, από όπου και αν ξεκινήσετε, μπείτε στο Ισλάμ μετά από πολλή μελέτη και μελέτη της θρησκείας όσον αφορά τα γραπτά, τις συνήθειες, δηλαδή τα χαντίθ, το Κοράνι, αλλά και μελετώντας τους ανθρώπους, μελετώντας τους μουσουλμάνους. Πάρα πολύ κοινή φράση είναι ότι το Ισλάμ είναι τέλειο, οι μουσουλμάνοι δεν είναι. Το οποίο παλαιότερα με προβλημάτιζε και δεν μπορούσα να το καταλάβω. Μπείτε σε αυτή τη διαδικασία. Γιατί από τη στιγμή που αποφασίζεις να γίνεις μουσουλμάνος, εάν αποφασίζεις να ανήκεις και σε μια κοινωνία Ισλαμική, θα πρέπει να είσαι προετοιμασμένος ή προετοιμασμένη. Και για το τι θα ακούσεις, αλλά και κυρίως για το τι θα πεις και τι δεν θα πεις. Και αυτό είναι σημαντικό.
όταν μπαίνουμε σε συζητήσεις. Θα το συζητήσουμε στο επόμενο βίντεο. Κυρίως γιατί τελειώνει η μπαταρία, αλλά και γιατί νομίζω ότι έχω περάσει το 20 λεπτό. Άρα, για σήμερα, οι αιτίες. Και για εσάς οι οποίοι έχετε έναν άνθρωπο στο περιβάλλον σας, ο οποίος προτίθεται να αλλάξει ή έχει αλλάξει ήδη. Πριν μπείτε στη διαδικασία, που κάποιοι από εσάς το κάνετε με πολύ καλές προθέσεις, πριν μπείτε στη διαδικασία να αρχίσετε να τον βασανίζετε ουσιαστικά ή να την βασανίζετε, με το ότι από πολύ ευγενικές προτάσεις και νήξεις ότι αχ ρε παιδί μου και στο Ισλάμ, ναι το Ισλάμ, και όταν ένας άνθρωπος έχει περάσει από μια διαδικασία να μάθει και να αλλάξει, που είναι επίπονη η διαδικασία να αλλάξεις, όταν θα του πεις εσύ το Ισλάμ, τον ενοχλείς λίγο, τον πληγώνεις, τον πονάς, γιατί το κάνεις αυτό το πράγμα. Αν έρθει με το ζόρι να σου πει φίλε, έλα, εγώ έχω γίνει μουσουλμάνος, θέλω να σε κάνω και εσένα, εκεί όπα μπάστα. Εκεί έχεις κάθε δικαίωμα. Να του πεις κάτσε ρε φίλε, όχι να κρίνεις τη θρησκεία του. Να του πεις όπα φίλε, όχι. Εσύ τα δικά σου, εγώ τα δικά μου. Αυτό υπάρχει και στο Κοράνι. Στο Κοράνι μέσα ο Θεός είπε στον προφήτη Μοχάμεντ, peace be upon him, ότι εγώ έχω τη θρησκεία μου, του έδωσε τη συμβουλή να πει στον κόσμο ότι εσύ έχεις τη θρησκεία σου, πιστεύεις ότι θες να πιστεύεις και εγώ έχω τη θρησκεία μου, πιστεύω ότι θέλω να πιστεύω. Είναι στο Κοράνι αυτό. Άρα, εάν πάνε με το ζόρι κάποιοι που έχουν μπει στο Ισλάμ να σας αλλάξουν, έχετε κάθε δικαίωμα. Αλλά εάν ο άλλος κάνει τη δουλειά του μοναχός του και δεν σε πειράζει, το να αρχίσεις να του λες όχι, είναι το λάθος, δεν μπορείς. Εμένα μου έχουν πει το τρελό ότι επειδή έχω γεννηθεί Ελληνίδα, βάσει DNA δεν μπορώ να είμαι μουσουλμάνα. Γελάγανε και τα πλακάκια του μπάνιου εκείνη τη μέρα. Δηλαδή, αλλά εγώ έχω μπει σε αυτή τη διαδικασία, ξέρω να περιμένω. Και μου φαίνονται αστεία αυτά. Όχι μου φαίνονται αστεία, δεν θυμώνω πλέον. Πολύ. Σίγουρα δεν με πληγώνουν, σίγουρα δεν με αγγίζουν. Ή θα με θύμωναν ή πλέον τώρα με κάνουν και γελάω. Οπότε ναι, λίγο σεβασμός ο ένας προς τον άλλον και εσείς που σκέφτεστε να αλλάξετε, να ξέρετε γιατί το κάνετε. Δεν αλλάζετε πουκάμισο, είναι αλλαγή ζωής, την οποία θα πρέπει να την υποστηρίξετε. Θα πρέπει σαν άνθρωπος να ξέρεις εάν μπορείς να ανταπεξέλθεις στις ανάγκες της θρησκείας. Για παράδειγμα, καλώς ή κακώς το αλκοόλ δεν επιτρέπεται. Αν πίνεις 5 βαρέλια και τα βγάνεις στο Facebook και είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος προφανώς έχει συνδέσει το αλκοόλ με την καλοπέραση ή με την καλή διάθεση, μπορείς να το κάνεις αυτό, μπορείς να το σταματήσεις. Γιατί τι νόημα θα έχει να γίνεις μουσουλμάνος και να παραβιάζεις έναν από τους κανόνες. Εκτός και αν μου πεις, εγώ θα ακολουθήσω την Χάναφη σχολή που λέει λίγο αλκοόλ δεν πειράζει και θα πάω εκεί. Αν είσαι συνειδητοποιημένος μαζί σου. Αλλά θέλει αλλαγές. Θέλει πολλές αλλαγές. Αυτά προς το παρόν. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι ευχάριστο το σημερινό το βίντεο, αλλά ο σκοπός μου δεν είναι να ικανοποιήσω, ο σκοπός μου είναι να συμβουλεύσω. Θα σας αφήσω και στο επόμενο βίντεο θα μπούμε λίγο σε βάθος να δούμε τι συμβαίνει όταν πλέον αποφασίσεις να αλλάξεις. Έχουμε καλύψει το τι μπορεί να σε τράβηξει στο Ισλάμ και θα πάμε να δούμε τι συμβαίνει όταν αποφασίζεις να αλλάξεις. Αυτά προς το παρόν, από εμένα, γεια σας.